Ο κύριος Καραδαγλής είναι ο φετινός κριτής του διαγωνισμού ΟΕΜ και ΕΣΕΜ, του κοινού διαγωνισμού που γίνεται. Αγαπητέ κριτή, κάθεστε 20 λεπτά με 4 πουλιά. Τι ακούτε, τι βαθμολογείτε? Στην κατηγορία που κρίνω εγώ, που είναι η κατηγορία των Waterslager, υπάρχουν προκαθορισμένες φωνές, οι οποίες έχουν προκαθοριστεί πριν από χρόνια βέβαια. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο χαρτί, το οποίο ονομάζουμε φύησα, όπου είναι καταγεγραμμένες όλες οι φωνές, καθώς και η αξία των φωνών. Πρόκειται λοιπόν για στάνταρ που υπάρχουν στην κατηγορία αυτή, και στις άλλες κατηγορίες βέβαια υπάρχουν, αλλά είναι διαφορετικές οι φωνές, έτσι. Στις άλλες κατηγορίες κανονιών φωνής. Τα Waterslager λοιπόν έχουμε 12 φωνές, έχουμε ανώτερη και κατώτερη βαθμολογία και κάθε φορά ακούγοντας ένα πουλί προσπαθούμε να δούμε την αξία της φωνής. Μας ενδιαφέρει η ποιότητά της, η τονικότητά της, η δομή της και η καθαρότητα την οποία έχει η φωνή. Όσο πιο αργή είναι μια φωνή, όσο πιο καθαρή, να έχει ξεκάθαρες νότες, τόσο μεγαλύτερη είναι και η αξία της. Έχουμε τις 4 βασικές φωνές, που είναι η κλοκέντε, η μπολέντε, τα φλάουτα και η σταλτόνε, η μεταλλική ήχη, δηλαδή είναι οι βασικές φωνές στην κατηγορία των Waterslager ή αλλιώς Malinois. Έχουμε στη συνέχεια τις μεσαίες φωνές, που είναι Knorr, Bellen και Chocken, έτσι. Και συνέχεια έχουμε τις κάτω φωνές, που είναι Bell Roll, Fluiten Roll, τα συνεχόμενα καμπανάκια όπως λέμε. Και σε αυτά λοιπόν έχουμε μεγαλύτερες βαθμολογίες στις βασικές φωνές. Μέχρι 12 είναι η κλοκέντε, που δεν υπάρχει σήμερα βέβαια. Μέχρι 9 είναι η μπολέντε, μέχρι 9 επίσης τα φλάουτα και η σταλτόνα. Οι υπόλοιπες είναι μέχρι 6 και οι κάτω φωνές είναι το maximum, ας πούμε, έχει τα 3. Εάν ένα πουλί εντυπωσιάσει πραγματικά, ο κριτής έχει και ένα άλλο εργαλείο, το οποίο είναι η γενική εντύπωση, η εντύπωση μάλλον για κάθε πουλί, η οποία κυμαίνεται από 1 μέχρι 3. Να τονίσω ότι κάθε βαθμός που βάζουμε πολλαπλασιάζεται επί 3, δηλαδή η συνολική βαθμολογία ενός πουλιού είναι πολλαπλάσιο του 3. Τώρα, εάν μια τετράδα είναι τόσο αρμονική μεταξύ τους, υπάρχει και ένα, πέρα από την επιμέρους βαθμολογία που βάζουμε στα πουλιά, υπάρχει και η αρμονία της τετράδας, έτσι. Η οποία κυμαίνεται επίσης μέχρι 3 βαθμούς, αλλά δεν τριπλασιάζεται αυτός ο πόντος που παίρνουν τα πουλιά. Έτσι είναι η κρίση λοιπόν της τετράδας. Στις διάδες μετά διαγωνίζονται, έχουμε μεν 4 πουλιά μπροστά μας, αλλά διαγωνίζονται 2-2. Και στα μονά επίσης 4 στη μέρα, αλλά είναι 1-1 ξεχωριστό. Το κάθε πουλί παίρνει την ξεχωριστή βαθμολογία του. Συνεπώς, εσείς είστε κάτι σαν τους κριτές στο X Factor. Κάπως έτσι λοιπόν, να κρίνουμε την ποιότητα αυτών που αποδίδει ένα πουλί. Και είστε 20 λεπτά με την κάθε τετράδα πουλιών, με 20 τετράδες τη μέρα, αν δεν κάνω λάθος. Δεν κουράζεστε, πώς αντέχετε? Η αλήθεια είναι ότι η κρίση απαιτεί συγκέντρωση και προσοχή για να μπορέσεις να αξιολογήσεις κατά το δυνατόν αντικειμενικά, να μην αδικήσεις, αλλά και να μην πριμοδοτήσεις κάποιο πουλί. Είναι δύσκολο να ξεχωρίζει κανείς, είναι θέμα εμπειρίας όμως, ποιο πουλί λέει τι, γιατί όταν ξεκινούν δεν ξεκινούν όλα μαζί και λένε το καθένα ίσως και διαφορετικές φωνές. Όπως είπα, είναι μια κουραστική διαδικασία, αλλά σου προκαλεί και το ενδιαφέρον, ειδικά όταν έχεις μπροστά, ας πούμε, κάποια πουλιά αξιόλογα, περιμένεις κι εσύ να ακούσεις τι θα πούν, ας πούμε. Εγώ που είμαι φίλος σας, εάν έρθουν μπροστά σας τα δικά μου πουλιά,
δεν θα μεροληπτήσετε, δεν θα βάλετε παραπάνω βαθμούς? Εύλογη ερώτηση. Είναι αλήθεια ότι ο κριτής δεν γνωρίζει ποιον πουλιά βρίσκονται μπροστά του, γιατί όταν τα πουλιά έρχονται προς εγκλωβισμό για το διαγωνισμό, αποκτούν ένα κωδικό, έναν αριθμό μπροστά, και αυτό που βλέπει ο κριτής και σημειώνει στη φύσα του είναι ένας αριθμός. Η γραμματεία του διαγωνισμού ξέρει αυτός που αντιστοιχεί ο κάθε αριθμός. Ο κριτής δεν το ξέρει. Οπότε για μένα είναι άγνωστα πουλιά που εμφανίζονται μπροστά μου και καλούμε να τα κρίνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλό κουράγιο. Να είστε καλά.